παίξουμε Brawl Stars εδώ με το φίλο μου. Γεια σας παιδιά. Είχε κανάλι στο YouTube. Είχε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα μαγειρέψω με Dynamite και αυτό θα μαγειρέψει με Stu. Άμα. Και πάτα ready. Πάμε. Λοιπόν, Φάρτε μου κουβέ. για όσους δεν ξέρετε, ίσως το έχω πει σε προηγούμενο βίντεο, δεν θυμάμαι. Έχουν μπει τα Megabox. Και θα βοηθήσουμε το φίλο μου εδώ πέρα να πάρει Megabox. Πάμε τώρα. Έχουν Edgar. A little gay brawler. Κάθεται AFK. Ευχαριστούμε. Ναι, κάθεται. Όχι. Πάρ' τη σούπερ εκεί πέρα, ρε. Ο Μπουλ. Όχι ο Μπουλ κοντά μου. Βασικά θα το μαγειρέψω, μπρο. Ναι ρε. Θα σε μαγειρέψω, Μπουλ. Μπορώ. Μπορείς. Τι τον παιδιά, όσοι είδατε. Μας έκανε stand ρε φίλε. Αυτό είναι γκέι. Κολό. Ναι. Τέλος πάντων. Ήρθε η ώρα για Dyna Jump. Άντε γεια. Dyna. Όχι. Ο Μπουλ είχε μπάλα. Σπάμε εδώ τα walls. Άντε γεια. Πάλα 5 μπρο. Λοιπόν, πάμε για να τις μαγειρέψουμε. Όχι. Πήδηξε ο Edgar. Μας πήδηξε. Όχι. Γαμώτο. Γεια τώρα. Εμείς μία εσύ. Γαμώ. μία εσύ. Fuck. Τόμας. Εμένα δεν με έφαγε όμως. Δεν με νοιάζει. Δεν κλαις τώρα. Κλαις τώρα, εννοούσα κλαις. Φίλε. Έρχεται ο Edgar που ήταν. Έλα παιδιά, δεν μετράει αυτό το game, είχαν Edgar. Τι? Σου λέγα κάτι τώρα. Τι μειον 0 κύπελα ρε, δεν στον εδώ. Καλύτερα. Για σένα. Γιατί εμένα είδα μειον 6 κύπελα. Κλάψε. Έβαλα Edgar τώρα. Θα δεις τι θα γίνει. Μακελιό, παιδιά, έρθει η ώρα τώρα, εντάξει. Νευρίασα. Εν τω μεταξύ θα κάνουμε και short τώρα εδώ στο βουνό. Στο χωριό. Ναι, πήγαμε στην ορεινή Μέλισσα σίγουρα. Ναι, τέλος πάντων και θα... Όχι Dyna Jumps. Ναι, και κάνει και double Dyna Jumps. Θα πάμε σε καταράχτες να κάνουμε μπάνιο. Και θα τραβήξουμε και short. Όχι ρε. Κατά λάθος έκανα misclick. Γαμώ. Το misclick είναι στο Όχι, και στο κινητό. Γιατί μπορείς να κάνεις misclick super. Και εγώ... Παιδιά, τώρα που μιλούσαμε για misclick νόμιζα ότι είχα τον gadget που γεμίζει super γρήγορα. Κολό Edgar γιατί κόβει τόσο down. Γιατί είναι γκέι. Οι γκέι δεν προβαράνε. Παιδιά, αυτό το gadget του μωρό της είναι άχρηστο. Μέσα στη συνέδρα. Λογικό. Τι άλλο δα. Όχι, είχα υπερτρέτσο ο Edgar. Και έτσι το φάγαμε γιατί είναι νουμπάδες οι συμπαίκτες μας. Δηλαδή αυτή η Σέλη είναι νουμπάκι. Γιατί εσύ τα παίρνει. Εγώ άστο. Πηδιές. Άμα μπορούσα θα το έκανα. Τι, what the fuck. Κολό Σέλη, κάνε σούτα εκεί πέρα. Τι, με φάγε με ένα hit. Αφού είναι Μόρτις, ο Μόρτις είναι για το νάμπα τώρα. Τι έγινε. Παιδιά, μια ο Edgar έχει το hard landing. Έχω σου πει όχι. Ελάτε, μη με αφήνετε. Ο Edgar καουντάρει του, παιδιά. Το ξέρετε. Μπρο, Edgar από κοντά είναι πολύ καλύτερο. Όχι, θα γίνει Piper και θα βαράει από μακριά. Να τώρα που είπα Piper, θα παίξουμε Piper. Και... Να μην σου πω τώρα. Κολόγρια. Κολόγρια είσαι εσύ, ναι. Γάρε τους υψηλούς ράγκρες. Ωραία παιδιά. Το είχα τύχει αυτό σε... Ναι, τέλος πάντων. Επίσης κάντε subscribe για να φτάσουμε... πόσα... Ναι, αυτό να σε αφήσετε, δεν είναι γκέι. Τους 50 subscribers. Είμαστε 41.
Αυτός, παιδιά, δεν έχασε το κανάλι του. Είχε 160 κάπου εκεί. Κάτι έκανε η μάνα του. Όχι ρε. Κρόου έχουν. Παιδιά, ο Κρόου είναι σπασαρχίδης. Sorry που το λέω, αλλά πρέπει. Λαμπαλάγκια. Τι λέει αυτός? Είμαστε στο κοριό εμείς. Στο κοριό είμαστε, στο κοριό. Το κοριό. Στο κοριό, το κοριό, Και αυτό το κοριό, αν τη ξέρεις ποιος μου στέλνει ένα μηνύματα. Τζιγκάγκερ. Πα! Μου τι κορεσίγκα. Η μαμά του. Ναι ρε τσι. Τι μου κόβουνε ρε αυτά τα τσιβαρόκια. Γκρέγκ, γιατί κάθεσαι αφήκε. Θα σε χέσω ρε βλάκα. Δεν φταίει εσύ που τα κάνετε. Παιδιά, είναι βλάκα. Αγόρι μου. Αγόρι μου, δεν είμαι το αγόρι σου, σκάσε. Που λέγα τώρα με το κλάσο. Θα σου σπάσω τα αρχίδια, σκάσε. Τίποτα Θα μεγαλύτερο. σου σπάσω τα αρχίδια. Δεν γίνεται. Τι, είσαι σίγουρος? Ναι, άντε τώρα. Ωραία, σίγουρος. Α, παιδιά, είναι χέση. Θα βάλω τάρα τώρα γιατί μας άπρεξε τα αρχίδια. Ποιος ρε. Εσύ. Αλήθεια. Μαλάκα σου. Είναι παιδί. Σαν νύχτα. Άσε με κι εσύ μη σε δείρω όμως. Χάιπερ αυτή. Χοντρή. Όχι. Όχι δεν είναι έτσι. Πω, είσαι γκέι. Είσαι γκέι. Χάιπερ στο Μπροκ. Ναι. Θα καπάρει. Πω ρε φίλε. Παιδιά. Δεν πατάει ready το παιδί. Πάτα ready. Όχι. Βλακάκο. Πάτα ready. Ναι, καλά. Είναι στου. Yes, ρε, έχεις κανένα πρόβλημα. Ωραία, πάτα. Have you πρόβλημα? Θα σου ξύσω τα αρχίδια. Ωραία. Θα σου ξύσω κάτι μεγαλύτερο. Está λίγο. Σαράβι. Παιδιά, το ακούσα. Τον έβαγα τον κύριο. Μου κλέψει το kill όμως. Δεν με νοιάζει. Πού ήταν μαλάκα. Τι άλλο kill μου κλέψες. Δεν θα πούμε πιο κοντά. Είσαι... Δεν φταίω που είμαι πιο κοντά. Πάλι μου κλέψει το kill ο βλάκας. Άντε πάρ' το τώρα, πάρ' το. Πότε βάλαμε γκολ? Ω καλή είσαι γκέι. Παιδιά έχει και Αλσχάιμερ το παιδί. Άντε. Δεν έχω ιδέα που το βάλαμε. English or Spanish. Χουέμιρ μορφιέρ εις μέσιφα. Κουνήθηκες βλάκα. Εγώ ή εσύ που είναι? Εγώ κουνήθηκα γιατί δεν είμαι μέσιφα. Ποιος Παιδιά. κουνηθεί είναι μέσα? Ναι καλά. Ναι. Δηλαδή αυτό είπε. Γράψε. Α, ναι. Είσαι βλάκας αγόρι μου. Κάτσε το χεράκι μου. Ποιο χέρι είναι το πόδι. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Παιδιά εδώ στο κοριό είμαστε έξυπνοι. Αυτός είναι της πόλης. Άμα με ξαναβαρέσει γκέι. Άντε μπράβο. Είσαι γκέι. Όχι Piper και Squeak. Έχουμε μπέρι. Να τον χέσω τον Μπέρι. Εσύ δεν έλεγες ότι είναι σπασμένος? Ναι με τη σούπερ του αλλά αυτός δεν ξέρει να παίζει φαίνεται. Α, έχουν και άλλοι Μπέρι νομίζω. Όχι έχουν πιο σπασμένο παίκτη. Στου. Λου, στου, λί, τι, τάφακ. Για μένα. Τι κάνει ο άλλος, θα μπαίνει μες στο τέρμα. Άμα γινόταν αυτό να μην με έλεγαν Χρήστο. Άντε για Viber. Μπρο, πάλι μου έβλεψε το kill. Στα τέτοια. Άμα το στανιό σου. Να μην πας τα ίδια. Να μην πας, εσύ να μην πας. Δες εδώ. Στα τσίκια να μην πας. Θα σου βάλω τα τσίκια στον κόλο. Σ' άρεσε αυτό? Παιδιά, για πόσα likes να του βάλω το χέρι μου στον κόλο. Στον Νίκο. Στο ένα like. Άμα πάλι το βίντεο ένα like. Εσύ θα βάλεις like, βρε. Χαζόπαιδε. Α, δεν έχει σημασία. Έχει.
Άντε, γεια, Squid. Squid. Red Squid. Βλάκα. Ρε. Ας το βγάλω. Το δάχτυλο. Πού ρε. Παιδιά, η Τάρα δεν βαράει, δε. Ας μην μιλήσουμε για σένα, θα σου ρίξω μια χλέπα και θα φύγεις απέναντι. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Παιδιά, ακουμπήσαμε το, όσοι ξέρετε από την καλά, ακουμπήσαμε το, εκεί πέρα του, πάλι μου κλείψει το κύλι που ήταν. Ακουμπήσαμε το συντριβάνι που έχει εκεί πέρα, το... Λες και το εκεί πέρα όπως έχει πάει τρίκαλα, έχει ένα πράγμα, μια γέφυρα, με ποτάμι από κάτω. Ακουμπήσαμε το νερό, μπρο, ήταν ό,τι πιο παγωμένο, Γκρέγκ. Και δηλαδή, αν πάμε στους καταράγραφες να κολυμπήσουμε, Esa casa. Μπρο, θα πεθάνουμε. Δεν πειράζει. Θα έχουμε γκολφ γεούλες. Θα νικήσουμε ρε βλάκα, σκάσε. Είσαι εσύ γκέι τώρα. Εγώ είμαι γκέι ή αυτός, παιδιά, γράψει κάτι στο σχόλιο. Αυτή μου δεν έχετε δει τη φάτσα του, θα τη δείτε τώρα. Θα είναι το τελευταίο μάτσο αυτό που θα παίξουμε και θα παίξω με Ρίκο. Μπρο, είχα 7 κιλά. Γιατί τα μέσα σου τα είχα κλέψει. Παιδιά, το αξίζει το ρηφάπα ή όχι? Όχι. Και αυτή είναι χαμό. Εσύ δηλαδή βλάκα. Πάτα ρε, διάου. Δηλαδή όποιος πει ναι θα γίνει ο καθρέφτης σου. Ναι. Πω. Παιδιά είναι, τι ώρα είναι ρε φίλε? 10 και κάτι, ναι 10 και 10. Ποια δικιά σου ρε βλάκα? Θα σε σταθείς. Σαββάζα. Παιδιά τον έχουμε φέρει εδώ πέρα, στο χωριό μου. It's going Bob. Τον έχουμε φέρει στο κοριό. Γιατί αυτός είναι της πόλης παιδί, Δεν ξέρει αυτός από κοριά. Τι κάνει ρε, παίζει με το παιχνίδι εκεί? Όχι ρε, δεν είναι γκέι. Δεν σου μίξε. Είσαι γκέι εσύ τώρα. Κάνει λίγο. Ζεστός. Τι ζεστάς είναι γκέι να ζεσταθείς λέγε. Hot, νιώθω ήδη hot. Τον έφαγα εγώ. Ρούφιξες τι? Εσύ, εγώ τον έφαγα με τις μπαλίτσες μου. Βασικά ο Ρίκο εκεί μέσα έχει κλεμμένα αρχίδια. Σονίκουα. Σαν τόσα. Βερνομία σου. Βάλ τον γκολ. Γκολ. Σταμάτα. Όχι. Μου τράβηξε στο δέρμα ρε γεούλα. Θα σου λέγα τώρα που σου. Άμα ήμουν εγώ γκέι, δεν θα τα είχα μαζί σου. Είσαι η πούτα. Να το κόψουμε στο edit. Εσένα να κόψουμε στο edit γκέι. Θα καθυστερημένα. Γιατί δεν σπώναρες? Εγώ! Όχι, ο άλλος ο ηλίθιος. Εσύ πέθανες πρώτος γκέι. Καλά παιδιά, έχει πρόβλημα. Ένα τελευταίο μάτς και το κλείνουμε το βιντεάκι. Σταμάτα να μου πατάς τα βυζιά. Πλακάνω, δεν έχω βυζιά. Ποιος είναι αυτός ρε, ο Μπάρλεξ μου στέλνει? Πάτα ready. Για να παίξουμε μαζί. Το τελευταίο ματάκι. Παιδιά, ο φιλαράκος με από εδώ φοράει γυαλάκια. Εσύ που θα τυφλωθείς σε λίγο μου. Εγώ άμα τυφλωθώ εσύ θα είσαι γκέι. Όσο λίγο πριν δεν θα φοράω γυαλιά για κλάψω. Καλά τέτοια. Παιδιά, παίζω ανάποδα, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Τι στα παπάρια μας, εσύ αν παίξεις ανάποδα θα σου φύγει ο κόλλος. Είδες, έκανε. Είδες τι πήγε να κάνει εννοείς. Όπα, μου κλέψεις πάλι το kill ρε. Θα σου γαμίσω. Θα σου γαμίσω. Πάλι έφαγα το kill σου. Τι. Είσαι. Πολύ όμως. Καθυστερημένο.
Καθυστερημένο, είσαι καθυστερημένο. Παιδιά, παίζω ανάποδα. Δεν με νοιάζει. Δεν σε νοιάζει γιατί είσαι γκέι. Ας, άμα δεν με αφήσεις είσαι γκέι. Πες το να μην κρυώσεις. Αγόρι μου. Έξω περνάει 50 βαθμούς. Χριστός. Jesus Christ. Ναι, ωραία. Παιδιά, το gadget του Ρίκο είναι ο... Ρίκο. Είσαι γκέι. Κοιμήσου τώρα και μην μιλάς. Παιδιά, αν κοιμηθώ είναι να παίξω Brawl Stars. Καλύτερα να παίξω Brawl Stars. Ναι, καλύτερος από σένα είμαι. Έχεις 3.000 κύπελα. Καλά παλιότερο. Έτσι κάνεις εσύ όλη μέρα. Ναι, σου ναι. Εγώ κάνω αλλιώς. Εγώ κάνω αντρικές φωνές. Θα είσαι σίγουρος. Κάτσε ρε γκέι. Πάρ' το τώρα να πεθάνεις, σου κλέψε το kill. Τι έγινε, ρουφάμε. Ρούφα εσύ και κλάψε. Εγώ άμα κλάψεις, όταν κλάψω εγώ θα είσαι γκέι εσύ. Άμα δεν με αφήσεις είσαι γκέι. Άντε. Το English or Spanish δουλεύει κι αλλού. Αγκαίουλα. Πάλι το... Μου κλέψεις το kill. Ναι, Πάλι. πάτε κάποιος στην πάρα. Πάλι καθυστερημένο μου κλέψεις το kill. Ναι, Καθυστερημένο. Σου είπα ότι άμα με αφήσεις... Άμα δεν με αφήσεις είσαι γκέι. Παιδιά, το παιδί το παραδέχεται. Τι να κάνουμε. Ποιο αράβι ρε βάκα. Αράβι το καράβι. Αυτό πια. Σου κλέψα και την ατάκα. Σου κλέψα και το πουλί. Εγώ στο κλέψα πρώτα. Είσαι γκέι κολοτζέσι. Σε λένε Τζέσι βλάκα. Άρα χάσαμε. Όχι. Είχα 7 kills άχρηστα. Άμα είμαι άχρηστος εγώ, εσύ τι είσαι ρε μαλάκα. Όπα, ποιος είναι αυτός. Δεν έχω ιδέα, απλά μπήκε. Για να δούμε το προφίλ του παιδιά. Όντως προπαίζει. Οκ, κάνουμε lifting. Βάζουμε τον Γρηγόρη εδώ. Ωχ, κάνει εδώ. Γιατί είσαι μέσα με τον Μπάρλεξ. Κάνε Μπάρλεξ. Τον λένε. Γιατί μπήκα μάτς. Παιδιά μπήκα μάτς καταλάβει. Ωραία μπρο, είσαι γκέι. Δεν πειράζει. Πες και εσύ ένα μάτς. Άντε μπρο. Invite. Ωραία μουσικές. Σου γράφει invite rejected. Ναι. Εσύ το κάνεις τέτοιο. Εγώ πώς το κάνω reject αφού είμαι μέσα στο game. Καλά μπορείς. Έλα μωρέ τώρα. Παιδιά, είναι ζωρί πάνε σε όλους. Να σας ακούω. Πω το gadget. Πω εσένα. Πω θα σε έχει. Λέω να με ακολουθήσεις είσαι γκέι. Άουρε μαλάκα. Σταματώ να βρίζεις. Μη βρίζεις. Σε φούλαγα τώρα εγώ, αλλά είχε χάρη. Weekend player titan. Πες μου ότι παίζεις. Αυτιστικό. Γκολ. Μ' αρέσουνε τα γκολ. Μ' αρέσουν και τα γκολ. Αρέσουνε τα γκολ. Ναι ρε. Δεν το ξέρεις. Εννοούσα ακατάλληλα site. Κατάλληλα sites. Όλοι εμφάνισαν. Σκάσε. Ηρέμησε ρε μπρο. Παιδικό βίντεο κάνουμε. Πάλι παιδικά είναι. Ναι, όχι ότι βρίζουμε. Θα γράψουμε στους υπότιτλους. Δεν επιτρέπεται σε παιδιά. Δεν θα το ακούσουν νομίζω. Όχι, πρέπει να παίρνουμε εγκρι. Άμα το χάσεις. Lucas BBS. Ναι. Θα είναι το τελευταίο game. Εδώ με τον Πεπέγκα μας, τον αγαπημένο μας. Έπεσε στα κύπελα ήδη ρε. Περίμενε να δεις τώρα. Παιδιά.
ρε. 3,65 και το highest είναι 3,68. Wow. Wow. Παιδιά, μια ουρίζει. Σένα. Α! Παιδιά, άλλη φορά άμα μου τσιμπήσει τον κόλλο θα του βάλω στον κόλλο παλούκι. Πάτα ρέντις. Όχι. Με στου θα παίξεις πάλι. Αν βάλεις αγαπημένο παίκτης του. Μπρο Φρανκ είναι καλύτερο από όλους τους παίκτες αυτή τη season. Όταν έχει λιγότερο ζωή βαράει πιο γρήγορα, οπότε σκάσε. Πάρ' τα πόδια σου γιατί είσαι γκέι αλλιώς. Δεν μπορείς. Μα δεν είμαι νίγκα. Τι είσαι ο νίγκα. Θα βάλουμε, δεν επιτρέπεται για παιδιά γιατί έχει σεξουαλικές συγκοινωνίες μέσα. Σίγουρα. Χάζω παιδί της κοινωνίας. Εγώ δεν είμαι της κοινωνίας, είμαι από χωριό. Το ίδιο είναι. Ναι, πολύ το ίδιο είναι. Τι να σου πω. Είσαι βλάκας. Σονί. Άσε με. Μα δεν είμαι νίγκα, τι είσαι ο νίγκα. Άμα είμαι εγώ νίγκα, θα σου λέγω τώρα τι είσαι εσύ. Φλόφλος. Εγώ είμαι νιγκόφιλος, δεν είμαι νίγκα. Νικόφιλος. Παίρνω κάλυψη. Δεν τους στάνω παιδιά, βλέπετε με αρτί το σπαστικό. Τον έφαγα τον κύριο. Έφαγε στον ψεύτικο βλάκα. Βαράει τον κόλλο. Είναι επειδή κουνιέται. Τι λέει. Εσύ τι έλεγες στην αρχή και μετά μιλά για μένα. Τι έλεγα, εγώ μιλούσα για τους νίγκα. Πολύ καλό είναι. Αφού η νίγκα είναι νίγκα ρε φίλε. Ένα από Φλόφλε. αυτούς είσαι και εσύ. Δεν μπορώ σταμάτα να μου βάλεις τον κόλλο. Σιγά μου. Πότε βάλαμε γκολ. Αυτός ο φλόφλος το βάλε. Αυτό ήταν γρήγορο. 291. Ξεκόλα. Πάτα ρέντι. Γιατί να ξεκολλήσω. Πάτα ρέντι. Θα σου βάλω στο γκόλο ένα σάντουιτς με πρωταΐνη. Εσύ δεν το βάλω. Παιδιά, χτες τρώγαμε μπριζόλες. Ναι, και βάλεις τα περίεργα. Σαν εσένα. Η γεύση ήταν περίεργη. Τότε Σούμιαξ. η εμφάνιση σε νοιάζει εσένα. Μπορεί να μοιάζει με μπριζόλα με σκατά, τι σημαίνει. Θα το φας. Όχι. Μπράβο. Γκέι. Τότε δεν είσαι γκέι. Γκέι. Α, βάλαμε κι εγώ. Το βάλεις εσύ από 16. Ένας Κινέζος. Ζάνι. Παιδιά, τώρα θα παίζουμε Brawl, θα μιλήσουμε για Fortnite, καταλάβετε τώρα. Έρχεται σύντομα βίντεο Fortnite με το Πεπέγκα. Ναι, να σας σίγουρο. Όχι ρε, θα παίξω εγώ και θα με βλέπεις εσύ. Πότε αυτό θα γίνει. Όταν έρθει σπίτι μου. Δηλαδή ποτέ. Μελωδία, άμα κουνηθείς είσαι λεσβία. Είναι λεσβία, πάντα ήταν. Το χαζω. Τόσο η Melody. Melodians, take the one day. Όχι, έκανα βλακία, παιδιά. Έκανες βλακία. Ναι, και τον έφαγα γιατί είσαι γκέι, εσύ. Ήταν Νίκο. Θα πετάξει σούπερ ογκρόμης. Ο Πούτς. Η πούτσα του Λευθέρη που θα φάει το μέλι. Σταμάτα ρε. Ο Ερθοϊάσονα. Παιδιά, ήρθε ο Ιάσον. Πρίχτης. Εσύ είσαι πρίχτης. Φίλος. Θα πεις στο σκύλο μου πρίχτη, βλάκα. Εσύ το. Παιδιά, το κινητό μου καίει. Αν το ξανακάνεις είσαι νεκρό. Αν με σκοτώσεις εσύ, εγώ θα σου βάλω Παστούνι στο το εργαλείο μου στο κόλλο. Σου βάλω τον Η γιαγιά μου. Shit. Στο Νίκο. Δεν γαμίες. Μα αγόρι μου μη σουτάρεις, παίρνα στο τέρμα. Τι πες δε. Να μην κάνω τι. Μα μη σουτάρεις γκέουλα. Σούμεξ. Εγώ είμαι γκέι, εσύ είσαι 5χρονο. Ναι, εγώ δεν είμαι. Άμα το φάμε σε γκέι. Τι
ζωή! Ναι, γιατί εσύ... Άσε με, γιατί αλλιώς είσαι γκέι. Θα σου πω δυο λαγκάκια. Θα τους πω, παιδιά, κόλλησε τώρα. Hi sisters. Overtime. Τι κάνει? Κολοκλέφτη. Ναι, εγώ σου κλέψα το kill. Ρουφάς. Δεν μου το κλέψεις καν. Ρουφάς 3 πίπες. Δεν έχω. Θα ρουφήξει άλλη πίπα. Από κάποιον άλλο. Από κάτω σου βρωμέξικο, ειλικρινά όμως. Εσύ ο νίκρα. Εσύ ο νίγκα. Εσύ ανίγκα. Ναι, είσαι σοου νίγκα. I know. Let's go. Άμα με ξανακουμπήσεις εκεί. Τι ρε. Πόσο έχω, 1000 κάτι? Πέσω. 1080 κάτι. Λοιπόν, yes παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Θα δούμε σε ένα επόμενο short σε αυτό το κανάλι. Άντε μπα. Αντίο!